Ο Μητσοτάκης είναι ο απερχόμενος πρωθυπουργός της χώρας. Ολοκλήρωσε τη θητεία του ως πρωθυπουργός, δήλωσε ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτικής Συμμαχίας, Αλέξης Τσίπρας, στο Μέγαρο Μουσικής Κομοτηνής. Ωστόσο, αυτό που τράβηξε την προσοχή και έκανε τους χρήστες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης τρελούς ξανά ήταν η εικόνα του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ να φοράει ένα ζιβάγκο που θυμίζει τον Ανδρέα Παπανδρέου στα πρώτα χρόνια της μεταπολίτευσης, με πολλούς να σχολιάζουν ότι προσπαθούσε να το μιμηθεί. Προοδευτικός είναι κάποιος που μιμείται τη φωνή του εκλειπώντος, ελπίζοντας να εντυπωσιάσει τους παλιούς θαυμαστές του και στη συνέχεια ντύνεται με τα ρούχα που φορούσε ο εκλειπών πριν από 40 χρόνια. Στο επόμενο στάδιο, το βλέπω να ξεκινά μια παράνομη σχέση με μια αεροσυνοδό. Όταν ήμασταν παιδιά, είχαμε το Χάρι Κλάιν, που έπαιζε τον Ανδρέα σε μερικές από τις σατιρικές κασέτες που κυκλοφόρησαν εκείνα τα χρόνια και γελούσαμε δυνατά. Τώρα κάποιος άλλος ανέλαβε. Λες το ίδιο αστείο 2 φορές, αν δεν πετύχει την πρώτη φορά, τελείωσες. Έλα Αλέξη, έλα Αλέξη. Θα σου το πω τώρα, το τέλος. Τα χρήματα δεν αγοράζουν την ευτυχία και τα ζιβάγκο δεν σε κάνουν Παπανδρέου.